Ένα ψάρι 4 κιλών, το οποίο στην ουσία ζητάμε να ψηθεί μόνο του. Μαθαίνουμε τη συσκευή μας. Στα ψάρια από 3 κιλά και πάνω, το κεντρικό κόκαλο είναι πολύ πιο φαρδί από το άνοιγμα του Finfish. Αυτό εδώ δεν χωράει το κόκαλο ενός ψαριού 3 κιλών. Οπότε τι κάνουμε? Καρφώνουμε στο πίσω μέρος το Finfish και το μπροστά δεν χρειάζεται να το καρφώσουμε. Μένει εδώ, πάνω στο κόκαλο. Αυτό μας βοηθάει σε δύο πράγματα. Πρώτον, κερδίζω ύψος που το χρειάζομαι γιατί οι γιακάδες θα κουμπάνε στο ταψί. Και δεύτερον, το ψάρι μου στέκεται ίσια. Που τι κερδίζω όταν το ψάρι μου στέκεται ευθεία? Κερδίζω ότι η ουρά είναι πιο δύσκολο να κρεμάσει. Μιλάμε για ένα μεγάλο ψάρι, ένα ψάρι 4 κιλών, το οποίο στην ουσία ζητάμε να ψηθεί μόνο του. Να το βάλουμε στη ψισταριά, barbecue γιατί στο φούρνο δεν χωράει, και απλά να κλείσουμε το καπάκι και να κρατάμε χρόνο. Ο πιο ασφαλής τρόπος για να έχουμε πάντα εξαιρετικό αποτέλεσμα είναι θερμόμετρο. Επίτηδες έχω προμηθευτεί το πιο φθηνό θερμόμετρο που υπάρχει στην αγορά, ώστε από τη στιγμή που μπορώ να το κάνω με αυτό, μπορώ να το κάνω με οποιοδήποτε θερμόμετρο. Σίγουρα ένα πιο εξελιγμένο θερμόμετρο με βοηθάει περισσότερο, αλλά δεν είναι αναγκαίο. Οπότε, με γνώμονα το χρόνο και τη συσκευή που ψήνω το ψάρι, μπορώ να έχω εξαιρετικά αποτελέσματα. Εγώ προσωπικά, στη συγκεκριμένη ψισταριά, πλέον έχω την εμπειρία και δεν χρειάζομαι θερμόμετρο. Όμως, μέχρι να φτάσω στην εμπειρία για την δική μου συσκευή, χρειαζόμουν θερμόμετρο για να μην ανοίγω ψάρια και μου είναι ομά. Στο να παραψηθεί το ψάρι δεν μας πολύ ενδιαφέρει στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί πράγματι έχουμε δοκιμάσει να βγάλουμε over ψάρια εσκεμμένα για να δούμε τι θα συμβεί και τα ψάρια μένουν εξαιρετικά ζουμερά. Όμως, εάν το ψάρι έχει μείνει over, τότε είναι πολύ πιο εύκολο κατά τη διαδικασία που το σερβίρουμε, που το ανοίγουμε, που το επεξεργαζόμαστε, να χάνει πολύ πιο εύκολα υγρά. Και το τελικό αποτέλεσμα που εμείς θα γευτούμε, να φτάνουμε σε σημείο να κολλάει το ψάρι στο δόντι. Με τη χρήση του Finfish κερδίζουμε στο ότι η σάρκα του ψαριού δεν συμπιέζεται ποτέ. Η μόνη περίπτωση που συμπιέζεται είναι την ώρα που παίρνουμε το ψάρι για να πάμε να το σερβίρουμε. Με όλα αυτά, μια γρήγορη ανακεφαλαίωση είναι το εξής. Με ένα Finfish και ένα θερμόμετρο, οποιαδήποτε συσκευή και να έχουμε, μπορούμε να έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Θυμόμαστε ότι θέλουμε από 60 έως 63 βαθμούς Κελσίου. Από εκεί και πέρα, ο καθένας μπορεί να το ψήσει ανάλογα στις προτιμήσεις του, στη θερμοκρασία που θέλει, μπορεί να αποσύρει το ψάρι. Έχοντας θερμόμετρο, παίρνοντας εσωτερική θερμοκρασία του ψαριού, μαθαίνουμε τη συσκευή μας. Αν σημειώσουμε τις πρώτες μας ενδείξεις σε ένα χαρτί, δεν ξαναχρειαζόμαστε το θερμόμετρο. Είναι πάντα το ίδιο. Εκεί που αλλάζει πάλι η διαδικασία είναι αν ψήσουμε περισσότερα ψάρια ταυτόχρονα. Αν βάλουμε 2, 3, 4 ψάρια.